Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις διαφημίσεις εκείνου του σημείου. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania 100 Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι, ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι έρχεται, τι γίνεται, για να δούμε τι θέμα θα μας βγάλει. Νομίζω ότι θέλω να βάλω τον τίτλο τι έρχεται στη ζωή μου, τι μηνύματα έρχονται, επικοινωνίες, από ποιον και γιατί, από ποιον πια και γιατί. Γιατί το άνοιγμα είναι γενικό και για αγόρια και για κορίτσια. Τι επικοινωνίες. Κάποιος προσπαθεί να ελευθερωθεί, ίσως είναι η σκέψη σου, η σκέψη του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, μια ανασφάλεια διακρίνω εδώ, δεν περνάνε τα πράγματα μέσα από τα δικά σου χέρια, οπότε ή από το άτομο που σε ενδιαφέρει υπάρχει ένας εγκλωβισμός, μια φανταστική φυλακή στο μυαλό ενός ανθρώπου, έχει μπει σε μια κατάσταση που αδυνατεί να πάρει αποφάσεις και αδυνατεί να βρει λύσεις γιατί φαντάζεται μόνο άσχημα πράγματα. Μάλιστα. Οκ, το διαβολάκι στο παρελθόν, στο τώρα ερημίτης και στο μέλλον επανασύνδεση. Μάλιστα. Κοίταξε, περιμένεις καιρό εδώ. Και ένα άτομο πραγματικά βρίσκεται το μυαλό του εγκλωβισμένο σε κάτι εθιστικό. Ακόμη καμιά φορά και το να είμαι ανασφαλής εθιστικό είναι. Δηλαδή έχω μάθει τον εαυτό μου να είναι ανασφαλής, να μην παίρνω πρωτοβουλίες, να μην αλλάζω τα πράγματα, να μην αλλάζω τα κατεστημένα, να κρύβομαι από τους φόβους μου, να μην τους αντιμετωπίζω. Τέλος πάντων, είναι μια δύσκολη κατάσταση από ό,τι βλέπω, γιατί δείχνει εδώ ότι για αρκετό καιρό το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι εγκλωβισμένο σε θυσμούς, ποτό, πολλά, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Όχι όλα μαζί, εντάξει, κάποιος έχει ένα, άλλος έχει δύο κουσούρια που λέω. Τέλος πάντων, στη φάση αυτή λοιπόν εσύ σήμερα που είσαι εδώ και με ακούς, βγαίνει ο ερημίτης στη δική σου περίπτωση που είναι σαν να έχεις γίνει πιο σοφός, πιο σοφή από αυτή την ιστορία, πήρες μαθήματα, η αλήθεια είναι. Έκατσες μόνη για να αντιμετωπίσεις τη σκέψη σου περισσότερο, τους φόβους σου και εσύ. Εδώ σε βρίσκει η ενέργεια ότι ανακάλυψες ποιοι είναι οι εχθροί σου, ποιοι είναι οι φόβοι και αποφασίζεις να περιμένεις μια επανασύνδεση με τα 4 κύπελα, την οποία αυτή είναι επανασύνδεση για κάποιους δώσατε στο παρελθόν και παραπάνω από μία φορά, πώς το λένε, δώσατε παραπάνω από μία φορά, πώς το λένε, κόλλησα τώρα, ευκαιρία. Εντάξει, αυτό όμως με τα 4 κύπελα, σε βρίσκω σε μία στιγμή που λίγο έχεις κουραστεί, μια δυστυχία. Μια λύπη, δεν χαίρεσαι, δεν υπάρχει κάτι που να χαίρεσαι. Αυτό είναι η σκέψη σου. Εγκλωβίζεις τη σκέψη σου. Περιμένεις επανασύνδεση, απ' την άλλη φοβάσαι ότι αυτό το άτομο δεν θα ελευθερωθεί ποτέ από αυτό που το κρατάει φυλακισμένο, που είναι οι σκέψεις. Ξαναλέω, ή ο χώρος, στην κυριολεξία που βρίσκεται και μάλλον κάτι έχει εκεί που δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν μπορεί να ξεφύγει με τα 8 κύπελα. Περνάει καιρός, ξαναπερνάει καιρός. Πάει να δυναμώσει αυτό το άτομο, πας να δυναμώσεις και εσύ, τίποτα δεν γίνεται. Πίσω μπρος. Και έτσι χάνονται οι κούπες. Ένα συναισθηματικά ασταθές άτομο σας ενδιαφέρει, με πολλές ανασφάλειες όπως είπα λίγο πριν και πολύ έντονο το συναίσθημα του θύματος, δηλαδή ότι τι φταίνε όλοι οι άλλοι εκτός από το ίδιο. Μερικές φορές πάει να βρει κάποια άκρη, γιατί αυτό που ζει αυτή τη στιγμή όπου και να είναι
είναι λίγο. Αχ, και περιμένουμε τώρα εδώ πέρα κάτι να γίνει για εμάς, μια δικαίωση. Να ισορροπήσει, να προσπαθήσει να ισορροπήσει, ενώ υπάρχει μια πλήρη ανισορροπία στο μυαλό. Προσπαθεί όμως, και αυτό είναι το καλό, και αν το πάρω στη σειρά όπως βγήκαν οι κάρτες, βγαίνει μια δικαίωση σε ένα στόχο που θα βάλει αυτό το άτομο. Αυτό περιμένουμε, να βάλει στόχο. Με τα 5 πεντάκτηνα είναι και οικονομικό το ζήτημα εδώ πέρα. Δηλαδή δεν μπορεί να ξεφύγει από κάπου, γιατί υπάρχουν, αν θα φύγει από εκεί που είναι, θα μείνει ξεκρέμαστο τελείως αυτό το άτομο και τα φοβάται αυτά. Εδώ έντονη ενέργεια γης και νερού, πολύ έντονη ενέργεια. Αλλά δείχνει ότι τελικά παίρνει την απόφαση για να κάνει μία επικοινωνία. Ξαφνικά από εκεί που δεν είχε ίσως δικά του χρήματα αυτό το άτομο, αρχίζει και παίρνει τα πάνω του στα οικονομικά, αρχίζει να τακτοποιεί κάποια οικονομικά ζητήματα και αυτό του δίνει την ευκαιρία να μπορέσει να ελευθερωθεί. Βάζει όρια λοιπόν με τούτα και με τα άλλα στους φόβους, ωραία, και στους ανθρώπους που δεν το αφήνουν να προχωρήσει. Σχεδιάζει ένα μέλλον, υπάρχει ένα σχεδιασμός εδώ στο τώρα, στόχοι, σχέδιο, υπάρχει ένα σχέδιο. Ξαναλέω, μαλώματα ίσως με κληρονομικά, οικονομικά επίσης. Αυτά αφορούν το άλλο άτομο, αλλά τα κληρονομικά ίσως αφορούν και εσένα. Με το άρμα δείχνει ότι ξαναεπιστρέφει ο κλέφτης στον τόπο του εγκλήματος, δηλαδή ο άνθρωπος που έφυγε σαν τον κλέφτη. Πολλά πρόσωπα πονηρά γύρω από την δική σας ιστορία εδώ και μια άλλη που ακόμη ψάχνεται, γυρίζει γύρω από αυτό το άτομο, δεν τον αφήνει να ελευθερωθεί. Όπως βλέπεις είναι η πύλη ανοιχτή, αλλά με κάτι το κρατάει αυτό η Αλέπο, αυτό το άτομο, που είναι σαν ένα συναισθηματικό μπλοκάρισμα. Κάτι κάπως στο φιλότιμο να το χτυπάει, σε κάτι συναισθηματικού τύπου ενέργεια και οικονομικού, αλλά περισσότερο το κρατάει σε συναισθηματικό επίπεδο. Όχι για αγάπη ερωτική, κάτι άλλο είναι εδώ. Κάτι βάζει μια τρικλοποδιά. Σε κάθε στόχο που έβαζε αυτό το άτομο, σε κάθε σχέδιο που έκανε, υπήρχαν φασαρίες, δηλαδή και να ξεκινούσε να έρθει προς τα εσένα, στη διαδρομή κάποιος έβαζε εμπόδια και πολλά κιόλας. Ό,τι σχέδιο και να έκανε ο άνθρωπος σου μέχρι τώρα για να έρθει κοντά σου, πάντα έβρισκε ένα εμπόδιο. Μάλιστα. Ναι, τα χρήματα. Κοίταξε, εάν πάρουμε το διαβολάκι που βγήκε στην αρχή με κάποιον εθισμό, με ό,τι είχε να κάνει εθισμό και χρήματα και κουτοπώνυρα πράγματα, πραγματικά δείχνει ότι έκανε κάποια ακραία πράγματα στο παρελθόν σε ό,τι αφορά τα οικονομικά και τώρα, όπως σου είπα, κατά κάποιον τρόπο σχεδιάζει ένα καλύτερο μέλλον βάζοντας όρια στους εθισμούς, στα εμπόδια και σταθεροποιεί τα οικονομικά του αυτό το άτομο και θέλει κάτι σταθερό με σένα και ξαφνικά αρχίζει τις επικοινωνίες. Λοιπόν, 8 ράβδι. Για να δούμε τι θέλει άλλο. Βρίσκεται λοιπόν σε μια κατάσταση που εκεί που υπήρχε πλήρη ανισορροπία στο παρελθόν, 8 κύπελα, βλέπεις τώρα με την εγκράτεια που είναι η θεραπεία, νερό και φωτιά, κάτι σβήνει εδώ, φαίνεται μια ισορροπία, κάτι έχασε στο παρελθόν και τώρα ξανααναγεννάται αυτό το άτομο, έτσι παίρνει τα πάνω του που λέμε, θεραπευμένο, ίσως μίλησε και με κάποιον ψυχολόγο και με τα 6 πεντάκτηνα, να τη δικαίωση, είναι σε μία πρόταση που θα δεχτείς από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Και εκεί θα δεις, πολύ με την κάρτα της ισορροπίας και της δικαίωσης έχει να κάνει το άνοιγμά σου, να ξέρεις. Ότι εσύ θα ηρεμήσεις όταν θα δικαιωθείς σε μια ανισορροπία, σε κάτι κακό που παίχτηκε στη ζωή σου, με ακραίες συμπεριφορές. Καταλαβες. Και κλέφτης εδώ και δειλία και δεν σ' αντιμετώπισαν στα ίσια και βάλαζαν εμπόδιο σε σένα, στο άτομο που σε ενδιέφερε κτλ.
Από τη νέα σελήνη που είχαμε τώρα στις 2 του μηνός, μία έκλειψη ηλίου που είχαμε εκεί, δες εδώ, η ενέργεια από εκείνη τη στιγμή και μετά, θα υπάρχει μία ισορροπία. Θα βγαίνουν γεγονότα που εσένα θα σε βοηθούν στο να ισορροπήσουν κάποια ενέργεια. Για να δω, τα βγάλω όλες τις κάρτες και θα σου πω. 6 ξύφη, νέα σελήνη, βλέπεις νέα σελήνη εδώ, νέα σελήνη εδώ. Αποφάσισε λοιπόν αυτό το άτομο ότι θέλει να γυρίσει πίσω, άρα κανονίζει ένα ταξίδι μεταφορικός, δηλαδή στο μυαλό, ή στην κυριολεξία κανονίζει ένα ταξίδι, γιατί με την κάρτα της ισχύως εδώ βρίσκει την δύναμη να το κάνει. Άρα έχουμε έναν άνθρωπο αδύναμο πάρα πολύ στο παρελθόν, πάρα πολύ, 8 ξύφη, και εδώ δείχνει την κάρτα, την αντίθετη ακριβώς κάρτα που έχει και αυτή το νούμερο 8, της δύναμης. Από εκεί λοιπόν που είχαμε μια απίστευτη αδυναμία από αυτό το άτομο να πάρει την κατάσταση στα χέρια του της και έφευγε, δεν αντιμετώπιζε τη ζωή, ξαφνικά γυρίζει όλο τούμπα, σαν να ο τροχός μου λείπει από εδώ, αλλά αν πάρω εδώ τα 5 πεντάκτηνα, έτσι πως γίνεται ο κύκλος, η κύκλη, θα μπορούσα να πω ότι έχει γυρίσει στη ζωή σας πολλές φορές ο κύκλος, πολλούς κύκλους κάνατε δηλαδή, διαφορετικές καταστάσεις ζήσατε σε διάφορες στιγμές της ζωής σας. Τώρα λοιπόν λέει εδώ πέρα με τη μεγάλη αίρη ότι κάτι σας κάνει να ψαχτείτε, μια διαίσθηση αυξημένη, μια ενσυνείδηση αυξημένη, αλλαγές περιμένετε και αλλαγές έρχονται, πολύ δυναμική θέση σε εσάς και εσείς τώρα είστε που πια βάζετε όρια σε ό,τι αφορά τον κλέφτη. Μάλιστα, πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε 8 ράβι, 8 ξύφη. Τόσο καιρό μας λέει αυτό το άτομο που σου είπα και πριν ότι δεν επικοινωνούσε μαζί σου γιατί ένιωθε ότι δεν μπορεί να το κάνει αυτό, ενώ κανονικά είπαμε είναι ανοιχτή η πόρτα. Αυτό το άτομο βλέπεις τι έκανε, έκλεισε τις πόρτες στο μυαλό του, δηλαδή επειδή δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τη ζωή και έπρεπε να πάρει αποφάσεις, δεν είχε τι να σου πει, δηλαδή πώς να δικαιολογηθεί, να το πω, μεγάλη ανασφάλεια, πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια, κατάλαβες. Δεν ήξερε τι να πει, δηλαδή ό,τι και να σχεδίαζε δεν του βγαινε, οπότε μαζεύτηκε και κάπου εγκλωβίστηκε, δηλαδή αν ειδικά εδώ, επειδή παίζουν ρόλο τα χρήματα, πάντα δεν υπάρχει άνοιγμα που να μην παίξανε ρόλο τα χρήματα, και επειδή κατανοώ τι εννοεί, μπορεί αυτό το άτομο να έπρεπε να φύγει από την οικογένεια του, από τους γονείς του, από μια περιουσία, να αφήσει κάτι επαγγελματικό. Μπορεί να ήταν σε άλλη πόλη και να έπρεπε να αφήσει κάτι επαγγελματικό και να έρθει κοντά σου, να του έβγαζε μια δειλία. Επίσης θα μπορούσε να είναι μεγαλύτερης ηλικίας από εσένα, αρκετά μεγαλύτερης, και να μην μπορούσε να αλλάξει το καθεστώς στη ζωή του εκείνη τη στιγμή, να δίλιαζε να το κάνει αυτό. Βλέπω ένα άτομο, στο είπα 5 φορές, όχι για να το εμπεδώσεις εσύ, εγώ να το εμπεδώσω, έτσι πως χτίζω την ιστορία. Και τι λέει εδώ, ότι και εσύ μπορεί να δίλιασες εδώ, δηλαδή βλέπω γάμο, κάποιος έχει γάμο εδώ, κρίση σε μια οικογένεια υπάρχει. Όμως με ευχαριστεί το γεγονός ότι κάποιος εδώ παλεύει για να φέρει ισορροπία, δεν μιλάω για σένα, εσύ την έχεις δουλέψει, δουλεύεις τον εαυτό σου, αλλά δεν δουλεύεις μόνο εσύ τώρα. Έρχεται και μια δουλειά που κάνει το άλλο άτομο. Λοιπόν, και εσύ κάπως αρχίζεις και το αισθάνεσαι αυτό. Κάποιες φορές, σαν να νιώθεις μία δύναμη ότι κάτι γίνεται, κάτι νιώθεις ότι κάτι γίνεται αυτό το χρονικό διάστημα, σαν να βλέπεις κάποιο μήνυμα, όχι στο Messenger, να ακούς ξαφνικά ένα τραγούδι που σας συνδέει,
να βλέπεις να ακούς το όνομα του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, να βλέπεις ένα όνειρο που σου ταιριάζει σε σχέση με αυτό το άτομο, να σου μιλάει αυτό το άτομο μέσα από όνειρα, μέσα από σκέψεις, να σου λέει κάτι συγκεκριμένο που, παράδειγμα, μη με αφήνεις, πάλεψε το, έρχομαι, να σου δίνει κάποιες πληροφορίες τέλος πάντων. Αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα έχει αυτή την ενέργεια, ότι από κάπου παίρνεις πληροφορίες για αυτή την κατάσταση για να δυναμώσεις περισσότερο. Πάμε λοιπόν στα 6 ξύφη που είναι και η κάρτα κλειδί εδώ. Έχει να κάνει λοιπόν με μια επανασύνδεση η οποία θα μας φέρει σε μια σύγκρουση ψυχολογική στο αν θέλω εγώ να κάνω αυτό το καινούριο ταξίδι με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν δεν είσαι δυνατός, δυνατή και έχεις ανασφάλειες, δηλαδή είστε στο ίδιο επίπεδο με αυτό το άτομο, δεν θα πετύχει. Εδώ σας χρειάζεται ο κλέφτης πιο δυνατούς από αυτόν. Καταλαβες? Δηλαδή, εσείς κάνετε τη δουλειά που λέω εγώ, εσείς τα κοιτάτε όλα αυτά, εσείς έχετε να αντιμετωπίσετε τον κλέφτη. Εάν τον φοβάστε, αν φοβάστε αυτό που σας κλέβει, αν φοβάστε το φόβο σας δηλαδή, υπάρχει πρόβλημα. Αν βάλετε όρια στο φόβο και πείτε ότι ναι, τα σχέδιά μου είναι στο να είμαστε μαζί και το πιστεύω και το θεραπεύω και πιστεύω ότι έχω δώσει πάρα πολλά σε αυτή την υπόθεση και ήρθε η ώρα να ανταμειφθώ, αυτό θα γίνει. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα αυτό το άτομο, γιατί τόση δειλία, αυτό το άτομο. Γιατί τόση δειλία το άτομο αυτό. Τι είπα λίγο πριν, ότι το αισθάνεσαι κοντά σου αυτό το άτομο. Ενώ σε βραδινή ώρα πάντα σου λέω να το σκέφτεσαι και να το οραματίζεσαι, είναι αυτή η κάρτα. Αυτή η δειλία έχει να κάνει γιατί έχουμε χιλιομετρική απόσταση με κάποιους. Δεύτερον, είναι τα εμπόδια που είχε μπροστά του αυτό το άτομο, λέει ότι τα ένιωθε ως ανυπέρβλητα, ένιωθε ότι δεν μπορούσε να τα λύσει, ένιωθε τέλος πάντων ότι καλύτερα να είμαστε μακριά γιατί σου προκαλώ εμπόδια, σου φέρνουν εμπόδια στη ζωή σου. Από την άλλη βγαίνει η κάρτα της κρίσης, εδώ λέει θα ακούσετε κάτι πάρα πολύ καλό σε ό,τι αφορά την σχέση σας με αυτόν τον άνθρωπο. Με το άρμα δείχνει, το άρμα είναι η στόχη μας, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Στους στόχους σου λέει έχεις βοήθεια από ψηλά, έχεις ζητήσει βοήθεια εδώ από τον αρχάγγελό σου και ο φύλακας άγγελός σου τέλος πάντων είναι από πάνω σου. Σε αυτό που ζητάς λοιπόν και έχεις ανασφάλειες, ζήτησε βοήθεια από ψηλά και αυτό σου δίνει δύναμη, οπότε πρόσεξε το λίγο αυτό. Είχες κάνει στο παρελθόν, είπαμε, και κάποια λάθη και εσύ και αυτό το άτομο στα οικονομικά σας. Τώρα λέει θα πρέπει να βρείτε το θάρρος της αλήθειας σας, να τα αντιμετωπίσετε αυτά τα λάθη, θα βρεθούν λύσεις σε κάτι οικονομικό, βρίσκει έναν δρόμο τέλος πάντων. Σκέψου αυτή την κάρτα σαν τον ερημίτη που έβγαλε σε σένα. Δηλαδή όσο καιρό είστε μακριά έψαχνε και κάποια οικονομική λύση αυτό το άτομο, έτσι, και η οποία βρίσκεται με τον άσο των ράβδων και μάλιστα με σταθερότητα. Ο άσος των ράβδων έχει να κάνει με κληρονομικά, με πολύ καλή επαγγελματική ενέργεια, με συμβόλαια επαγγελματικά καινούρια, αγορά και πώληση, τέτοια πράγματα. Βλέπεις και τα πεντάκτηνα είναι ο κύκλος και εδώ πέρα λέει ότι βρίσκει το θάρρος να αντιμετωπίσει τη ζωή του αυτό το άτομο και να κλείσει τους κύκλους με το παρελθόν, με τους κύκλους που το εμπόδιζαν να έρθει πίσω σε σένα. Εδώ βρίσκει το θάρρος για να ξεκινήσετε έναν καινούριο κύκλο μαζί. Κάτι που στο παρελθόν ήταν αδύνατο να συμβεί. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ίσως και για χρόνια. Βάζει όρια λοιπόν. Βάζει όρια, όπως και εσείς.
Γιατί εδώ η κάρτα αυτή λέει πόσο γρήγορα μαθαίνεις, δηλαδή πόσο γρήγορα πήρες τα μαθήματά σου, να σου το πω έτσι, για το τι είναι η σχέση αυτή. Εδώ λοιπόν ήρθε η ώρα να μάθει αυτό το άτομο τι ακριβώς είναι η σχέση η δική σας, να καταλάβει ότι δεν είναι μια απλή σχέση, ότι συμβαίνει μια σύνδεση απίστευτη εδώ. Το έχει μάθει και είναι σαν να νιώθει και κάποιες τύψεις, πολύ μοναξιά, κλείσιμο στον εαυτό του της. Βρίσκεται σε αυτήν την κατάσταση ότι τώρα μαθαίνει ακριβώς τι είσαι εσύ για αυτό το πρόσωπο. Αυτή τη στιγμή τώρα που μιλάμε, δηλαδή ας πούμε χθες το βράδυ, πετάχτηκε στον ύπνο του αυτό το άτομο, η ύπνο της, και ένιωσε κάτι, κατάλαβε, κάπως συνδέθηκε μαζί σου. Λοιπόν, εδώ με τον ακόλουθο πεντάκτηνον, από τη στιγμή που κάνει αυτή την ανακάλυψη, τι κάνει μετά, τι πρέπει να κάνει, βάλει στόχο. Για να δούμε εδώ. Όπα, συγγνώμη. Ο στόχος έχει να κάνει με το ότι άρχισε να αγαπάει τον εαυτό του ή άρχισες να αγαπάς τον εαυτό σου. Και εδώ δείχνει ότι νιώθεις ότι αυτός ο άνθρωπος σε έκανε να αγαπήσεις τον εαυτό σου ή εσύ έκανες αυτόν τον άνθρωπο να αγαπήσει τον εαυτό του. Αυτό το μάθημα έπρεπε να πάρετε. Ο μεν από το δεν. Αυτό ήταν το μάθημά σας. Δηλαδή και σας το κλωθογύρισε γύρω-γύρω με τον κλέφτη, γιατί δεν βάζατε, λέει, μυαλό. Ίσως καθυστερήσατε να το πάρετε το μάθημα. Λοιπόν, ο κλέφτης, για να δούμε ο κλέφτης τι λέει. Θα πέσουν οι μάσκες και θα φανερωθεί. Βέβαια δείχνει εδώ ότι ο κλέφτης στη ζωή αυτού του ατόμου ίσως είναι και πάρα πολλά χρόνια πριν, ή και στη δική σου ζωή μπορεί να ήταν πάρα πολλά χρόνια οι άνθρωποι που είχες γύρω σου να μην ήταν αληθινοί. Εμείς όμως παίρνουμε την ιστορία σαν να θέλουμε να φανερωθούν, όχι σαν θέλουμε να φανερωθούν όλα και να πέσουν οι μάσκες, και αυτό θα το κάνει ο φύλακας αγγελός σου, θα τα φανερώσει όλα μπροστά σου, μπροστά του, για να μπουν τα πράγματα σε μία σειρά. Με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι τώρα πια και οι δύο θα βρείτε λύσεις για τα οικονομικά που λέγαμε πριν, που ίσως χάσατε στο παρελθόν, και επίσης και οι δύο θέλετε μία σταθερότητα. Γιατί λέει ότι επειδή σας ξεπούλησαν στο παρελθόν οι άνθρωποι, δεν θέλετε να ξαναβασιστείτε σε κανέναν άλλον άνθρωπο τώρα πια, δηλαδή πρέπει να πατάτε γερά στα δικά σας πόδια. Και επίσης όταν μείνατε μόνοι σας, δηλαδή όταν φύγαν τα χρήματα, όλοι σας πούλησαν. Καλά, το ξέρουμε αυτό, ότι σε όλους έχει συμβεί μια τέτοια ιστορία. Τώρα πώς γίνεται σε όλους να μας έχει συμβεί μια τέτοια ιστορία? Όλοι να κάνουν το ίδιο, δηλαδή δεν γίνεται, δεν είναι από τη μια πλευρά μόνο όλοι καλοί και από την άλλη είναι μόνο κακοί. Κάπως ο αριθμός δεν μου ταιριάζει, κάπως γίνεται εδώ πέρα. Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι εδώ σας πούλησαν και εσείς βρίσκετε το θάρρος να τους αντιμετωπίσετε όπως είπαμε, ή τέλος πάντων να βασιστείτε στα δικά σας ποδαράκια και χεράκια για να στήσετε την ζωή σας. Με τους 8 ράβδους είπαμε έχουμε μια επικοινωνία, όχι μία, θα πηγαίνουν, έρχονται επικοινωνίες με αυτό το άτομο, 8 ξύφι, 8 ράβδι. Εδώ αν αυτή η επικοινωνία σε βρει ανασφαλή, την κάτσαμε. Αν σε βρει δυνατή, αλλάζει ο κύκλος. Πρόσεξε πώς θα σε βρει αυτή η επικοινωνία. Θα πρέπει να έχεις αρκετή δύναμη. Θα πρέπει να, πώς το λένε, να πιστεύεις αρκετά στον εαυτό σου. Καταλαβες? Δηλαδή μη σε πετύχει αυτή η επικοινωνία και μήπως θα έρθει και μήπως θα ξαναφύγει. Σε τέτοια κατάσταση δεν έχουμε θεραπευτεί. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι θέλει να σου πει αυτό το άτομο. Για να δούμε. Θέλει να σου πει ότι το ότι το νιώθεις κοντά σου δεν είναι τυχαίο. Θέλει να σου πει ότι και αυτός ή αυτή θέλει να έρθει στη ζωή σου. Θέλει να πει ότι σε παρακολουθεί από απόσταση
και μπαίνει συνέχεια στον πειρασμό για να κάνει κάποια επικοινωνία, αυτή την επικοινωνία, ή ότι ήθελε πολύ καιρό, έμπαινε στον πειρασμό να κάνει την επικοινωνία μαζί σου γιατί θέλει να σου μιλήσει. Άρα σου λέει με λίγα λόγια ότι αυτό που νιώθεις, την έντονη σκέψη ότι με νιώθεις κοντά, σου λέει, δεύτερη φορά μου λέει ότι είναι αλήθεια αυτό, δηλαδή και αυτό το πρόσωπο σου στέλνει αυτή την ενέργεια, δεν τρελάθηκες. Λοιπόν, η εγγράφεια μας μιλάει για θεραπεία, λέει ότι ένας από τους δυο σας μπορεί να πήγε και σε ψυχολόγο. Τα 8 ξύφη, να σου πω την αλήθεια, την χρειάζονται αυτή την ενέργεια, ή τέλος πάντων ασχοληθήκατε με διαλογισμό, οραματισμό, προσευχή εδώ πέρα για να θεραπεύσετε τα κομμάτια σας εδώ. Να βρείτε, είπαμε, το θάρρος, να γίνετε πιο δυνατοί. Άρα βλέπω ότι σε όλη τη διαδρομή της ζωής σας πήγαινε λάθος, πολύ λάθος, ο φόβος, η ανασφάλεια, από ένα σημείο και μετά. Και άμα θα βάλω τώρα και αυτή την κάρτα, εδώ που είναι κεντρική σου, θα έλεγα ότι από παιδική ηλικία πάει όλο λάθος. Όλο λάθος, δηλαδή οι άνθρωποι γύρω σου ήταν ψεύτικοι. Κάτι άλλο μπορεί να έχεις μεγαλώσει σε ένα ίδρυμα επίσης εδώ. Το βγάζει και αυτό και να ένιωθες ότι σε ξεπούλησαν από μωροδιακή ηλικία σχεδόν, από πολύ παιδί. Αν έχει συμβεί κάτι τέτοιο στη ζωή σου, το άνοιγμα είναι για σένα. Είναι μια λεπτομέρεια που είναι πολύ ειδική και συγκεκριμένη. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, δείχνει λοιπόν ότι σε όλη σου τη ζωή με τα 6 πεντάκτηνα έδινες, αλλά η ζυγαριά έγερνε προς την ανισορροπία σε εσένα και αυτό τώρα θέλεις σε κάποια φάση τώρα στην εποχή του ζυγού να δικαιωθείς. Για να δούμε, γιατί τα 6 πεντάκτηνα είναι η κάρτα που λέει ότι ό,τι έχω κάνει θα το επομιστώ τώρα. Αν έκανα καλό θα πάρω καλό πίσω. Για να δούμε εδώ πέρα τι βγαίνει λοιπόν. Εδώ πέρα λέει ότι έχεις κάνει τα πάντα, είσαι ένας άνθρωπος με καταπληκτικές ιδέες, καταπληκτική γνώση, τώρα αρχίζεις και αγαπάς τον εαυτό σου και αρχίζεις και δημιουργείς τη ζωή σου, δημιουργείς τα σχέδιά σου, κάνεις όνειρα. Πας σε ένα καινούριο ταξίδι στη ζωή σου με συγκλονιστικές αλλαγές, βρίσκεις το θάρρος, είπαμε, και βρίσκοντας το θάρρος ανοίγει και το μυαλό, ανοίγουν οι ιδέες, οδηγείσαι σε άλλα πράγματα με τρομερή προστασία. Η μεγάλη αίρια λέει ότι την έχεις την προστασία από εμένα, όχι εμένα προσωπικώς, της μεγάλης αίριας, απλά λέει ανακάλυψε τα σημάδια, δες τα σημάδια και είναι, βασικά σου λέει με λίγα λόγια ότι τα έχεις ανακαλύψει ούτως ή άλλως, έτσι. Σου έχουν φανερωθεί, σου είπα, φύλακας άγγελός σου τα έχει δείξει όλα. Έκανες την εσωτερική σου ανακάλυψη εδώ πέρα, τα βρήκες. Και αν δεν τα έχεις βρει και υπολείπονται κάποιες απαντήσεις για σένα που δεν έχεις εξήγηση, τι θα κάνεις, είπαμε, θα βγαίνεις έξω από εσένα, θα βλέπεις όλη σου την ιστορία, όλη, ότι την περνάει ένα άλλο πρόσωπο, μια φίλη σου, ένας φίλος σου, θα βλέπεις την εξέλιξη και θα πάρεις όλες σου τις απαντήσεις. Εντάξει. 6 ξύφοι, είπαμε, έχουμε μία επανασύνδεση με αλλαγές ριζικές, ναι. Αρκεί, ναι, είναι μια δύσκολη κάρτα και στην ανέφερα λίγο πριν. Με την πίστη σου λέει, βοήθησε τον εαυτό σου να σταματήσεις να έχεις τη συνείδηση θύματος. Ναι, σε πούλησαν στο παρελθόν, ναι, έπρεπε να βρεις θάρρος, ναι, έπρεπε να δυναμώσεις, αλλά σταμάτησε το αυτό, έχεις πολύ δύναμη, βρέστηνα, αύξησε την πίστη σου σε αυτό που θέλεις και αυτό που κάνεις. Όχι μόνο εσύ, και για το άτομο που σε ενδιαφέρει τα λέει αυτά. Βρες τη δύναμή σου. Η δύναμή σου είναι η καλοσύνη σου, είναι η πίστη σου. Αυτό το πράγμα, ακριβώς εδώ. Καταλαβες.
Βέβαια. Μεγάλη υπόθεση το να πιστεύω. Δεν στο λέω με την θρησκόληπτη κακή πλευρά, όμως δηλαδή και καλή και κακή πλευρά. Αυτό σου λέω ότι είσαι ένα άτομο με βαθιά πίστη, ούτως ή άλλως εσύ απευθύνθηκες ψηλά στον ουρανό, στο σύμπαν για να σου δώσει βοήθεια, άρα τώρα τι γίνεται. Αυτό ακριβώς, άφησέ τα όλα πίσω, όλα τα βαμπύρ σου, ας τα πίσω και βρες την ομορφιά μέσα σε όλα. Η ομορφιά μέσα σε όλα είναι η καλοσύνη σου. Θα μου πεις τώρα τι θα γίνει, θα μας βρίζει ένας και εμείς ή θα μας κλωτσάει ένας και εμείς θα το δεχόμαστε. Όχι. Όμως, δηλαδή αντί να αρχίσεις να κλωτσάς και εσύ, να κατανοήσεις πόσα εμπόδια έχει αυτό το άτομο στο μυαλό του για να έχει τόσο θυμό, δηλαδή τόσες ανασφάλειες. Ένα άτομο που είναι θυμωμένο έχει πάρα πολλές ανασφάλειες. Εντάξει. Άρα, τι κάνουμε τώρα εμείς εδώ? Πέφτουν οι μάσκες λοιπόν, τελειώνουν όλα τα παρατράγουδα που υπήρχαν στη ζωή σου. Απίστευτη θεραπεία έχει γίνει, κλείσιμο κύκλων με το καρμικό σου. Έτσι είναι τα καρμικά, δυστυχώς ή ευτυχώς κλείνουμε κύκλους. Και μακάρι να μπορέσει να σας ενώσει το σύμπαν, δηλαδή, γιατί δεν είναι απαραίτητο να κάνεις δουλειά και να είσαι με κάποιον, να ξέρεις. Δεν είναι καθόλου απαραίτητο. Μπορεί να κάνεις δουλειά για να καθαρίζεις έναν κύκλο και να μην μπορέσετε να καταφέρετε να είστε μαζί. Αυτό εξαρτάται από εσάς, πόσο δουλεύει ο μηχανισμός του εγκεφάλου στο κομμάτι να με αγαπήσω, στο κομμάτι να συγχωρήσω και στο κομμάτι να είμαι θαραλέα. Θα συμφωνήσω ότι είναι δύσκολα τα χρόνια για να είμαι θαραλέος και να το παίζω ήρωας. Δηλαδή δεν είμαστε τώρα όλοι 18 χρονών που εκεί δεν φοβόμασταν τίποτα και λέγαμε ζωή πάμε να σε φάω. Αλλά τώρα πρέπει να έρθουμε σε αυτή την ιστορία. Πρέπει να βρούμε αυτή τη δυναμική. Γιατί μας έχει καταβάλει ο φόβος. Και εδώ πέρα το δείχνει πολύ έντονα. Ο φόβος ότι αν αγαπήσουμε θα μας εγκαταλείψουν, ο φόβος ότι επειδή έκανα κάποια λάθη στα οικονομικά μου θα πάνε όλα στραβά ξανά, ο φόβος βρέσει μην μπλεχτώ τώρα να κάνω κάτι δικό μου, πώς θα τα καταφέρω. Άρα τι κάνεις, μαζεύεσαι. Δεν αγαπάς αυτό που κάνεις, άρα είσαι δυστυχισμένος, δυστυχισμένη, δεν αγαπάς. Δηλαδή μπορεί να μένεις με ένα σύντροφο γιατί ο φόβος να τον αφήσεις λόγω οικονομικών μπορεί να σε επηρεάζει. Μπορεί να μένεις σε ένα γάμο για τον ίδιο λόγο ή το άλλο πρόσωπο. Μπορεί να δέχεσαι από ανθρώπους που είναι, ρε παιδί μου, έχουν μια κακία μέσα τους να δέχεσαι πράγματα γιατί φοβάσαι να τους αντιμετωπίσεις. Γενικά δείχνει εδώ πέρα ότι οι μάσκες πρέπει να τελειώσουν και να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας και όποιος μας ξεπούλησε στο παρελθόν, ας τον συγχωρέσουμε και ας βρει τον δρόμο τον δικό της, εμείς να βρούμε τον δικό μας δρόμο χρειάζεται. Όσο έχουμε τη συνείδηση θύματος με τίποτα, πρέπει να τα αφήσουμε πίσω. Αυτή η ενέργεια είναι να κλείσω τον κύκλο για να μπορέσω να έρθω πιο κοντά με τον άνθρωπο που με ενδιαφέρει. Πρέπει να αφήσω πίσω τον πόνο και να συγχωρέσω. Τι να κάνω, αυτή είναι η δύναμη. Αλλιώς έχουμε πρόβλημα. Αλλιώς μένουμε στα 8 ξύφη και δεν το θέλουμε καθόλου. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κάνε και πάτησε στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.